Ο καθένας πηγαίνει με διαφορετικό τρόπο στους Αγιονόρες, γιατί ο καθένας έχει μια διαφορετική προϊστορία. Άλλοι είναι πιστοί, άλλοι είναι λιγότερο πιστοί, άλλοι περισσότερο πιστοί, άλλοι σαν εμένα άσχετοι εντελώς. Ο καθένας έχει τη δική του ιστορία. Και έτσι πήγα εντελώς άσχετος, αλλά επειδή ο Θεός ήξερε ότι εκεί θα είμαι ευτυχισμένος, με ψάρεψε εκεί και έμεινα εκεί και λέω δόξα τω Θεώ. Δεν ξέρουμε Ναι, η μητέρα μου καλλιέργησε την αγάπη για το Θεό και την Εκκλησία και ο πνευματικός μου, ο οποίος ήταν ένας εξαιρετικός ιεροκήρυκας που μιλούσε περισσότερο με το παράδειγμά του παρά με τη δυνατή ομιλία του, όπου εργάστηκε 25 χρόνια και εκεί εκοιμήθη. Αυτό ήταν και για μένα μια πρόσκληση και μια πρόκληση στη ζωή μου και γι' αυτό το θέλησε ο Θεός με τις πρεσβείες του πνευματικού μου εκεί που είναι να εργαστώ κι εγώ όσες φορές μου δόθηκε ευκαιρία στην Αργοστολή. Λοιπόν, οφείλω στη μητέρα μου και στην οικογένειά μου και στο πνευματικό μου. Για να γίνει κάποιος μοναχός είναι απαραίτητη προϋπόθεση η όθηση, η έμπνευση από τον Θεό. Ο Θεός μιλάει μέσα στις καρδιές των ανθρώπων και μας σωθεί όταν είναι για να γίνουμε μοναχός, να γίνει κάποιος μοναχός με διαφόρους τρόπους, με ποικίλους τρόπους. Στη θεολογική γλώσσα της πίστης μας, ο άνθρωπος έχει δύο κέντρα. Έχει το νου, έχει και την καρδιά. Ο νους του ανθρώπου εν πολλοίς έχει σκοτισθεί, έχει αμαυρωθεί, λένε οι Άγιοι Πατέρες, από τις αμαρτίες, από την ζωή. Η καρδιά είναι πιο αγνή. Το ζητούμενο λοιπόν για να γίνει κάποιος υπομοναχός λοιπόν δεν είναι θέμα επεξεργασίας του μυαλού, αποφάσεως δηλαδή λογικής, είναι θέμα της καρδιάς. Γι' αυτό και λέω ότι ο Θεός μιλάει στην καρδιά με το δικό του τρόπο, έχει ένα δικό του τρόπο ο Θεός να μιλήσει και οθεί τον άνθρωπο, εμπνέει τον άνθρωπο να γίνει μοναχός ή όταν δεν τον εμπνέει θα ενεργήσει ο άνθρωπος ελεύθερα, θα κάνει κάτι άλλο το οποίο έτσι τον αναπαύει. Πού θα είμαστε χαρούμενοι, πού θα είμαστε ευτυχισμένοι. Υποθέτουμε ότι αν παντρευτώ θα είμαι καλά, ότι αν ταξιδεύω θα είμαι καλά, ότι αν κάνω μια δουλειά, την τάδε ή την άλλη δουλειά θα είμαι καλά. Και αγωνιζόμαστε να τα καταφέρουμε. Καλά κάνουμε, αλλά να λέμε και στο Θεό, Θεέ μου βοήθησέ με να τα καταφέρω αν είναι και το θέλημά σου. Γιατί αυτό που θέλουμε εμείς δεν ξέρουμε αν είναι πάντα καλό. Μπορεί στο γάμο να δυστυχήσουμε, μπορεί σαν μοναχοί να δυστυχήσουμε, μπορεί στην δουλειά που πήγαμε να το μετανιώσουμε, μπορεί στο ταξίδι που θα κάνουμε να μας συμβεί κάποιο ατύχημα. Δεν ξέρουμε το μέλλον. Γι' αυτό ναι μεν θα αγωνιζόμαστε για κάτι που νομίζουμε ότι είναι καλό για μας, αλλά πάντα θα λέμε στο Θεό αν είναι και το θέλημά σου. Γιατί το θέλημα του Θεού είναι πάντα το καλό για μας.
Το Άγιον Όρος είναι ένας τόπος, όπως ξεκινήσαμε να λέμε, είναι ένας τόπος άσκησης, πνευματικής ζωής και για τους μοναχούς οι οποίοι εγκαταβιώνουν, αλλά και για τους λαϊκούς προσκυνητές οι οποίοι επισκέπτονται. Είναι ένας χώρος αγιασμένος και από την ζωή των Αγίων Πατέρων, αλλά κυρίως από τη χάρη της Παναγίας, η οποία είναι η έφορος, η προστάτης του Αγίου Όρους, και εκείνο που πρέπει να βοηθήσουμε όλοι τον εαυτό μας, ο καθένας ξεχωριστά, να εμπνεόμαστε και από τον χώρο και από τη ζωή των Αγίων, να επικαλούμαστε τη χάρη του Θεού με την προσευχή και με τη δική μας την ταπεινή προσπάθεια μέσα από την προσευχή, τη μελέτη και την πνευματική ζωή. Η χαρά μας πάντα είναι η ανάπαυση της ψυχής μας. Πνευματική χαρά. Και η πνευματική χαρά εξαρτάται κάθε στιγμή και κάθε δευτερόλεπτο όπως αντιλεί κανείς. Μπορεί να είναι και είναι η χαρά της προσευχής της ακολουθίας, είναι η χαρά του να διαβάσεις το Λόγο του Θεού που κάθε φορά σου αποκαλύπτει και κάτι περισσότερο, είναι η χαρά να θαυμάσεις τα αποτυπώματα του Θεού στη δημιουργία που είναι τόσο όμορφη, λίαν καλή και που μας οδηγεί και αυτή στην δοξολογία Του και έτσι να μην έχουμε πείνα πνευματική. Υπάρχουν και άλλες χαρές κάθε στιγμή, γιατί κάθε στιγμή μπορεί να είναι μια μεγάλη χαρά για μας, αλλά πράγματι, όπως έλεγε ο Άγιος Παΐσιος, έχουμε συντονιστεί με τη συχνότητα του Θεού. Οπωσδήποτε θα αγωνιζόμαστε και να μην υποχωρούμε, αλλά να τα αφήνουμε και στο Θεό. Να παρακαλάμε και το Θεό. Αν δεν είναι για καλό μου, φέρε εμπόδια, να μην πετύχω. Εγώ δεν το έλεγα τότε αυτό γιατί δεν ήξερα. Αλλά ο Θεός που ήξερε μου έφερε εμπόδια και δεν πήγα στον διανοούμενο, μορφωμένο, εύγλωτο, πνευματικό, ο οποίος και τώρα ακόμα όταν μιλάει, όταν γράφει, μένεις με ανοιχτό το στόμα και λες τι καταπληκτικός είναι αυτός. Μακάρι να ήταν κι άλλοι τέτοιοι. Ο Θεός με φύλαξε και δεν πήγα. Γιατί ο αγράμματος δεν μου γέμιζε το μάτι. Μου φαινόταν λίγος για μένα. Όλοι έτσι την πατάμε. Έχουμε μεγάλη ιδέα για τον εαυτό μας. Ξέρουμε εμείς. Τι ξέρουμε, ξεράδια, τίποτα δεν ξέρουμε. Δεν ξέρουμε τι γίνεται μπροστά στα μάτια μας. Αλλά ο καλός Θεός, σαν ιστορικός πατέρας, ξέρει που θα μας οδηγήσει. Γι' αυτό να έχουμε εμπιστοσύνη στο Θεό. Και θα είμαστε ευτυχισμένοι. Όχι μόνο πίστη. Πίστη έχει και ο διάολος. Να έχουμε και εμπιστοσύνη.